Ωρε μαύρη νύχτα στα βουνά. 6 ώρα και ξεκινάμε την επόμενη μας περιπέτεια. Εντελώς τυχαία πετύχαμε τον Γιώργη. Κατεβαίνουμε προς το λιμάνι να πάρουμε το καράβι των 6.30 να βγούμε απέναντι, και ο σκοπός της σημερινής μας αποστολής είναι να επισκεφτούμε τα μοναστήρια στα μετέωρα. Μαζί μου έχω τον Νικόλα. Γεια σου Νικόλα. Και πάμε στο λιμάνι τώρα της Κέρκυρας να συναντήσουμε τους υπόλοιπους, να επιβιβαστούμε και να κάνουμε μία ανασυγκρότηση απέναντι με ακόμα έναν guest star για το σημερινό μας ταξίδι. Φύγαμε. So it begins, που θα λέγε και ο... πώς το λέγανε? Τον Ρόχαν, τον βασιλιά. Τέλος πάντων, αυτός. Βάλε γάντι. Το έχεις ανοίξει? Πολύ ωραία λοιπόν, καιρό είχαμε να τα πούμε. Η αλήθεια είναι ότι μας έπεσε λίγο βαρύς ο Αύγουστος. Ήμασταν στο τρέξιμο όλο το μήνα. Δεν καταφέραμε να πάμε πουθενά. Αλλά δεν πειράζει, γιατί εδώ είμαστε. Μέσα Σεπτέμβρη καβαλήσαμε πάλι τα μηχανάκια μας. Και ο προορισμός μας αυτή τη φορά είναι τα μετέωρα. Ξεκινήσαμε όσο το δυνατόν νωρίτερα από την Κέρκυρα. Φύγαμε με τον 6.30 στο καράβι, οπότε τώρα είναι 8 η ώρα, έχουμε φτάσει Οικουμενίτης απέναντι. Θα κάνουμε μια πρώτη στάση στα Γιάννενα για να βρεθούμε μαζί με τον Πάνο, ο οποίος Πάνος έμενε Κέρκυρα, τώρα μένει στα Γιάννενα, αλλά φυσικά άμα είσαι μια φορά μέλος αυτού του group, είσαι για πάντα μέλος αυτού του group. Σήμερα είμαστε 8 μηχανές νομίζω. Θα τις μετρήσω στην πορεία και θα σας πω. Εγώ είμαι κλασικά δικάβαλος, κλασικά δεύτερη φορά, αλλά από ό,τι φαίνεται θα καθιερωθεί αυτό, ο κόκκινο. Να πηγαίνουμε δικάβαλοι με τον αγαπητό Νικόλα. Είσαι ενθουσιασμένος? Ο θείος έστριψε, αλλά εμείς έχουμε κόκκινο. Σε λίγο μπαίνω με Εγνατία. Πώς νιώθεις γι' αυτό? Τέλεια. Ωραία, σε λίγο λοιπόν μπαίνουμε με Εγνατία και θα τα πούμε στα Γιάννενα σε περίπου 40 λεπτά από τώρα. Σε δικό μας χρόνο. Σε δικό σας την επόμενη στιγμή. Κρυώνουνε μωρέ τα παλικάρια. Κρυώνουνε μωρέ τα παλικάρια. Λίγο. Ο Νίκος είναι εδώ. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 μηχανάκια με τον Νίκο. Πού είναι ο Νίκος? Ο ΕΟ. Χάσαμε τον Νίκο, stop. Χάσαμε τον Νίκο, stop. Οχο, εξαιρετικά.
Ωραία, ήρθε και ο Νίκος, είναι στα διόδια, πληρώνει. Μην αγχώνεσαι, με την ησυχία σου. Βάλω κανόνες και φεύγουμε. Οπότε είσαι έτοιμος. Σήμερα, λογικό, Κυριακή, όλοι έχουν βγει για βολτούλα από νωρίς για να δράξουν τη μέρα όπως και εμείς. Όντως είμαστε 8 μηχανές επιβεβαιωμένα και σύντομα θα γίνουμε 9. Σε λίγο θα είμαστε στα Γιάννα και θα συναντήσουμε τον φίλο μας τον Άνω, οπότε τα λέμε εκεί. Εκεί θα βρεθούμε. Σε αυτό το μαγαζί. Ωραιότατα. Να τους ο Κρυπάνος. Έλα Πανουλή. Χαρά μου, τι κάνεις? Καλά. Τι γίνεται? Αφιπεύεις. A few moments later. Οπότε αποφασίσαμε να πάμε από τον καινούργιο δρόμο μέχρι το Μέτσοβο, να κατέβουμε από Παναγία κάτω και μετά να πήγουμε στην Πελοπάκα. Κάνουμε μια σύντομη στάση για ανεφοδιασμό και συνεχίσουμε τον δρόμο μας. Έχουμε τα φτάρα, τα φτάρα. Να βάλουμε? Ναι, θα κατέβουμε, κατέβαμε Νικόλα μου. Λοιπόν, τι γράφουνε για να ξέρουμε? Τι γράφουνε, βίντεο? Βίντεο γράφω εγώ, ο Παύλος, ο Αντώνης και ο Καλύβας. 4 άτομα γράφουν. Και εσύ γράφεις? Εγώ πάνω τους έχω γραμμένους όλους. Μια χαρά είμαστε. Και ξεκινάμε. Ο Νίκος μόνο δεν είναι έτοιμος, αλλά λέει πηγαίνετε, θα σας στάσω και τον πιστεύω, θα το κάνει. Οπότε τώρα θα κάνουμε μια αναστροφούλα, θα γυρίσουμε πάλι, θα μπούμε στην Εγνατία και μετά τα διόδια του Μετσόβου θα βγούμε από την Εγνατία, θα κατέβουμε από την Παναγιά και θα φτάσουμε στην Καλαμπάκα βασικά. Καλαμπάκα μετέωρα. Αυτά, τι είναι αυτός ο τάβρος εκεί πέρα, ο τάβρος της Wall Street είναι? Έλα μωρέ. Πολύ καλό. Α, επίσης είπαμε να πάμε όλοι μαζί, να τηρήσουμε ένα όριο ταχύτητας και να πάμε όλοι μαζί. Δεν ξέρω αν θα πάει καλά αυτό. Θα δούμε. Νάτος, Καλύβας και ο Τόνης, ο οποίος, όπως δήλωσε πριν, εγώ τελευταίος είμαι πάντα στη φάλαγγα, γιατί κοιτάτε εμένα.
Δεν δουλεύει η φίλη μας σήμερα. Έχουμε μια φίλη εδώ σε αυτά τα διόδια. Απλούσια για μας. Πάρ' το χαρτάκι, Νικόλα μου. Ευχαριστούμε πολύ. Μετά το Μέτσοβο βγήκαμε από την Εγνατία και ακολουθήσαμε τη διαδρομή από Παναγία προς Καλαμπάκα. Εγώ, ο Νικόλας και το Honda NX μείναμε κλασικά πίσω, μαζί με κάποιους άλλους δογματικούς που έρχονται για την απόλαυση της διαδρομής. Οι υπόλοιποι έφυγαν για την απόλαυση του δρόμου και δεν τους αδικώ. Ο δρόμος είναι ωραίος, έχει στροφές, έχει ρυθμό, σε προκαλεί να ανοίξεις τον γκάζι και να πλαγιάσεις. Εδώ παλιά πέναγαν καραβάνια και μουλάρια, μεταφέροντας ανθρώπους και εμπορεύματα, και σήμερα, αν δεν έχεις την ανάγκη να περάσεις επειδή δεν μπορείς να κάνεις διαφορετικά, είναι μια μαγευτική διαδρομή που κατηφορίζοντας προς Καλαμπάκα αλλάζει συνέχεια. Ένα πέρασμα διαχρονικό που είναι Θεσσαλία και Ήπειρο, περνώντας μέσα από γραφικά χωριά με καφενεδάκια που σε προκαλούν να σταματήσεις. Έτσι σιγά σιγά καταλαβαίνεις ότι πλησιάζει τα μετέωρα χωρίς να σε σωχεται απότομα. Εκεί πάμε. Στα αυτά τα βράχια τα μεγάλα. Πού? Εκεί πέρα κάτω. Εκεί απάνω. Στα βράχια τα μεγάλα, ναι. Τα βράχια των μετεώρων. Πάμε να τα καβαλήσουμε όλα. Εντάξει, όχι όλα. Ωραία. Έλα τρελά. Εντάξει. Ναι. Όλα καλά. Ωραία. Κατουργιόμουν ρε μαλάκα. Ωραία. Είμαστε λίγα λεπτά πριν ανέβουμε στα βουνά. Ανάψαμε κεράκι. Είσαι έτοιμος? Εκεί που σε έβλεπα ξαφνικά. Και πώς θα βλέπετε τα πράγματα, κύριε Γρηγόρη? Όλα θα γίνουνε. Όλα θα γίνουν. Τα πάντα όλα. Θα προλάβουμε όλα τα μοναστήρια ανοιχτά. Το έχουμε, το έχουμε. Θα ανάψουμε κεράκια. Βεβαίως. Μετά από μια σύντομη στάση για τη Ρόπιτα, η οποία παρεμπιπτόντως ήταν από τις πιο νόστιμες που έχω φάει, άσχετο αλλά άξιο αναφοράς,
Μπαίνουμε στην Καλαμπάκα και χωρίς πολλά παίρνουμε το δρόμο για τα μετέωρα. Ο πρώτος μας προορισμός είναι η Ιερά Μονή του Μεγάλου Μετεώρου. Μεγάλο μετέωρο, μεγάλο όνομα, οπότε περιμένουμε κάτι εντυπωσιακό. Όσο εντυπωσιακή είναι και η ανάβαση. Και όσο ανεβαίνουμε, καταλαβαίνουμε γιατί το να έχεις μηχανή εδώ κάνει πραγματικά τη διαφορά. Με το αυτοκίνητο τα πράγματα λύχνουν λίγο δύσκολα. Πολλή κίνηση, στενή δρόμοι λόγω παρκαρισμένων και μην αναφέρουμε το παρκάρισμα, μοιάζει πιο απίθανο και από θαύμα. Ευτυχώς εμείς οι μηχανόβοι ανεβαίνουμε άνετα και βρίσκουμε θέση ακριβώς έξω από το μοναστήρι, εντάξει την πύλη του μοναστηριού, και έτσι γλιτώνουμε τα δράματα. Ένα μοναστήρι, όταν το κοιτάζεις, δεν είναι απλά εντυπωσιακό, είναι μοναδικό. Χώρα. Είδες, Ελλάδα 2-3-0. Ελλάδα 2-3-0, ακριβώς. Οι Έλληνες μπαίνουν δωρεάν, οι ξένοι λυπάμαι. Ξίδι. Πρέπει να μάθετε ελληνικά. Μιλάμε για βαθύ Πασόκ. Ωραία, και τώρα πού έχουν πάει οι υπόλοιποι? Γιατί εδώ χωρίζουν οι δρόμοι. Λογικά προς τα πάνω θα πήγαμε. Η μελωδία προς τα κοιμώδη. Ωραία, πάμε προς τα πάνω λοιπόν. Α, να δεις. Πού είναι οι άλλοι? Έχει θέα εκεί. Πού είναι οι άλλοι? Πάμε. Αυτό, αγαπητέ μου, είναι ένα σήμαντρο. Α, ναι, που βαράγανε. Αυτό βαράνε καλόγερ για να μαζευτούν για... Πάλι δεν είναι σιδερένιο. Έχει σιδερένιο, δίπλα σου. Αυτό είναι το ξύλινο. Και αυτό σιδερένιο στα μοναστήρια. Τι είπε? Μα πού βρισκόμαστε, στο Μεσαίωνα? Ναι, τέλος πάντων, είναι τεράστιο το μοναστήρι. Εδώ είναι και το αρχαίο μαγειριό. Εκεί έχει και ένα μαγαζάκι με σουβενίρ. Στην εκκλησία μέσα δεν μπορούσαν να βγάλουν φωτογραφίες ούτε βίντεο γιατί απαγορεύεται. Οπότε αν θέλεις στην εκκλησία πρέπει να έρθεις. Είναι ωραία εκκλησία. Και ο τρούλος είναι τεράστιος. Και οι φωτογραφίες είναι απίστευτες. Ο τρούλος είναι μεγάλος. Οπότε για πάμε να δούμε και τους υπόλοιπους. Πού να είναι άραγε? Αυτό καθαρίζει τα καλαμπόκια, καθαρίζει τα αστάκια. Είναι ένα κομμάτι μέταλλο. Κάτι μπορεί να κάνει. Θα μας πούνε όσοι το δούνε και το ξέρουν. Και όργανα βασανιστήριων. Θα μιλήσεις, θες δεν θες. Θα μιλήσεις, άκουσες? Πώς φάνηκε το μοναστήριο? Τέλεια. Τέλειο, Ωραίο είναι. Είπαμε για τους Έλληνες δεν έχει είσοδο, για τους ξένους έχει, δεν ξέρω πόσο. Δεν με νοιάζει κιόλας. Γιατί δεν είμαι ξένος, γι' αυτό όχι επειδή είμαι διάφορος. Γιατί είμαστε στην Ελλάδα μάλλον και γι' αυτό. Τι? Οπότε μέχρι τις 3 είναι ανοιχτό, άμα θέλει κάποιος να
να έρθει. Τι ώρα είναι τώρα? Δεν ξέρω. Κατεβαίνεις από εδώ, ανεβαίνεις από εδώ και πας εκεί πάνω. Και επισκέπτεσαι όλο αυτό το σύμπλεγμα. A few minutes later. Εκεί που ήμασταν, ήρθαμε εδώ, σε αυτό το φανταστικό βράχο. Πώς φαίνεται? Ναι. Τι πάθες? Ο οποίος έχει μια απίστευτη ιδέα. Πάμε και πιο μπροστά. Πάμε και λίγο πιο μπροστά. Εδώ σταματήσαμε. Εδώ να φέρεις τη μάνα σου με την υψηφοβία που έχει. Ναι, αυτό. Όχι να ανέβει, να σε βλέπει εδώ πάνω. Δεν χρειάζεται να ανέβει. Μην πηγαίνεις άκρη για κανένα λόγο εννοείται. Και πάμε και λίγο πιο άκρη. Ενώ του λέω να μην πηγαίνει άκρη. Δεν φαίνεται τίποτα. Είναι λίγο ψηλά εδώ πάνω. Τι φαίνεται κάτι? Κάτι φαίνεται, εντάξει. Έχει μια θέα. Έχει μια ψηλοθέα. Ελπίζω να πειράζει Νικόλα, γιατί ήρθαμε στην Καλαμπάκα, μαγευτική αυτή πόλη. Αυτός είναι ο καταρράκτης Καλαμπάκας. Είναι κάτι αντίστοιχο με το καταρράκτη της Εδέσσας. Τέλος πάντων. Και θα κάτσουμε να φάμε με αυτή τη φανταστική θέα. Όχι, αλήθεια είναι όμορφα. Εντάξει, δεν είσαι την Κέρκυρα βέβαια, αλλά είναι όμορφα. Εγώ φοβάμαι. Plot twist, plot twist. Αποφασίστηκα να μην φάμε εδώ πέρα, να φάμε ένα σνακ και μετά να φάμε στην Οικουμενίτσα. Ω, τέλεια. Ταπεινωτική ήταν. Εγώ ήμουν έτοιμος να φάω. Εντάξει. Μπορώ να μιλήσω ελεύθερα ή θα έχουμε μπιπ? Θα βάλουμε μπίπα άμα θα χρειαστεί. Θα φάμε τα... Στοπ! Όχι τόσο μαύρη αγόρι. Αφήνουμε πίσω μας την ιερή πόλη της Καλαμπάκας και τα μετέωρα και τις ωραίες καφετέριες και τα ωραία εστιατόρια. Ωραία ήταν, όμορφα. Και τα μοναστήρια ήταν ωραία, μια χαρά. Η επόμενη στάση μας θα είναι στο Ναυπιένα της Κατάρας. Για εκεί είναι η πορεία μας τώρα. Οπότε βγαίνουμε από εδώ πέρα. Πάμε εδώ που λέει Ιωάννινα Γρέβαινα και συνεχίζουμε. Εντάξει, τελικά χαθήκαμε. Δεν πειράζει, έχουμε μείνει με τον Βασίλη μπροστά και τον Γιώργη πίσω να κρατάμε τα μετόπισθεν, γιατί είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει και ο πίστος φυλακή, έτσι. Καλύπτουμε τα νότα μας, βεβαίως. Κατάρα! Αχ, κάναμε ένα μικρό διάλειμμα για 2 λεπτά. Βγάλαμε το κράνη. Μόνο εγώ το βγάλα, το κράνος. Είσαι σκληρός. Είσαι σκληρός. Εγώ δεν μπορώ. Το βγάλα. Και τώρα ξεκινάμε. Έχουμε ακόμα 17 λεπτά. Το έχουμε. Θα γυρίσουμε από Γναδία μετά. Θα πάμε Κατάρα, Μέτσοβο και μετά Γναδία. Let's do this. Oh. Η Κατάρα είναι καταραμένη τελικά. Καταραμένος δρόμος.
Κατεβείτε κύριε. Ωραία φίλε. Έχει φάει ξύλο εδώ αυτό, Μια λιφούλα, μια χαρά. Πάμε να βρούμε καμιά αρκούδα. βρω καμιά αρκούδα, έτσι να περιμένει λίγο. Στη μηχανή έκανε κρύο, ενώ εδώ κάνει ζέστη. Ένα γραφείο. Τι έχει εδώ? Κάποτε από εδώ περνάγαμε τα αμάξι. Για να πάμε Θεσσαλονίκη όταν πηγαίναμε από την Ηγομενίτσα, από εδώ περνάγαμε. Παλιά. Τώρα είμαστε πολιτισμένη χώρα. Γιατί? Πρόσεξε θα πεις. Γιατί έχουμε τον Κούλι. Όχι, επειδή είχαμε τον Πασόκ. Πασόκ, μπράβο ρε Νικόλα, Πασόκ. Πασόκάρα. Γεια σου Τόνι. Αντίο. Αλήθεια τι κάνει μόνη σας και δεν μου είδε εκεί πάνω. Ο Τόνις έχω την εντύπωση ότι δεν έχει πιάσει κόψιμο τον Τόνι. Παραπήγαινε γρήγορα. Σταματήσαμε να χαζέψουμε αυτό το τεχνολογικό επίτευγμα. Για να δούμε, θα περάσει ο Τόνις το drone μέσα από, όπως έλεγε. Λες να περάσει ο Τόνις το drone μέσα από τα τερίγια που έλεγε? Ναι. Α, λες. Κι άλλο κτίριο για εξερεύνηση. Όλο κτίρια και τα λιμένα έχει εδώ. Φοβάμαι μην είναι κούφιο. Σίγουρα θα είναι. Έλα. Δεν δουλεύει. Ναι, δεν έχει όρεξη. Δεν έχει όρεξη. Για να ομογενέγυρα δεν δουλεύει. Αυτό λέω, δεν έχει καθόλου όρεξη για δουλειά, βαριέται. Από εδώ πάει για Γρεβενά. Από εδώ. Από εκεί. Από εκεί πήγαινα εγώ. Μέτσοβο. Από εδώ Μέτσοβο, ναι. Τα βλέπεις αυτά τα κολονάκια στην άκρη? Αυτά τα κολονάκια στην άκρη τα βλέπεις? Ναι. Φαντάσου μέχρι που φτάνει το χιόνι. Αυτό εδώ είναι χιονοδρομικό κέντρο και λειτουργεί. Ψήσου να έρθουμε το χειμώνα. Ναι. Θα κάνουμε Έλκυθρο. Α, τυχεράκια, θα ανέβεις πάνω στο άρμα. Τώρα. Στο άρμα εδώ. Ωραίο. Πώς σου φάνηκε? Ωραίο, Και αυτό είναι και παλιό. Γιατί είναι τόσο φρέσκο βαμμένο? Είναι φρέσκο βαμμένο απλά, αλλά είναι παλιό, είναι παλιατζούρα, αλλά άρμα. Τούμπανο. Καλοκαίρι.
Τούνελ Σαλιγκάρι. Ωραία λοιπόν. Ένα τούνελ, μια στροφή. Αυτό ήταν και το τούνελ του Ανηλίου. Και συνεχίζουμε ευθεία για Ιωάννα προφανώς. Κάπως έτσι κλείνει η μονοήμερη. Μετέωρα, Καλαμπάκα και πέρασμα Κατάρας. 360 χιλιόμετρα σύνολο. Ξεκινήσαμε 8 μηχανές, στην πορεία βρεθήκαμε με το φύλλο πάνω και γίναμε 9. Τώρα είμαστε στην Εγνατία Οδό με κατεύθυνση την Ιγουμενίτσα για το φέρι της επιστροφής στην Κέρκυρα. Ήταν μια γεμάτη μέρα με δρόμο, εικόνες και ωραία παρέα. Όχι κάτι υπερβολικό, απλά μια καλή βόλτα με τη μηχανή. Ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί μας μέχρι το τέλος. Τα λέμε στον επόμενο δρόμο. Να προσέχετε.